Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που θα είναι οι 10 αγαπημένοι μου YouTubers. Θα το πάμε από το χειρότερο στο καλύτερο. Και πάμε. Ο δέκατος είναι ο Base. Είναι πολύ ωραίος, έχει καλά πράγματα και είναι ωραία κωμικά. Να κάνει σαν Αντρέας που αγαπώ σαν Αντρέας. Και ναι, στο νούμερο 9 είναι ο Mr. Ampa. Κάνει πολύ αστεία βίντεο. Try not to lag, challenges πολλά. Έχει πολλά ωραία βίντεο. Μ' αρέσει. Στο νούμερο 8 είναι ο Τσαχ. Επίσης έχει πολύ αστεία βίντεο. Αυτού ό,τι και να του πείτε θα το κάνει. Έβγαλε πάροντις. Να εδώ Σάκης Ρουβάς έχει κάνει, να εδώ Ποrat Swimming Prank. Κοιτάξτε πως βγαίνει. Οι άντρες αν είχαν περίοδο. Τέλος πάντων, πολύ ωραίο. Μετά είναι ο Captain Panes. Επίσης πολύ ωραία. Παίζει Minecraft, που αγαπώ Minecraft επίσης. Πολύ αγαπώ Minecraft. Μετά είναι ο Hacky Pixels. Νάτι. Να, και αυτός κάνει Minecraft βίντεο, Skywars που αγαπάω Skywars και άλλα πολλά διάφορα βίντεο και CSGO. Μετά είναι ο Axel. Ο Axel είναι πολύ ωραίος και κωμικός και παίζει πολύ ωραία παιχνίδια όπως GTA 5, CSGO επίσης, τρομακτικά και έτσι. Μετά είναι στο νούμερο 4 ο Shadow Hex. Επίσης πολύ ωραίος. Ναι. Επίσης πολύ ωραίος. Minecraft επίσης, Grand Theft Auto επίσης και άλλα πολύ ωραία βίντεο. Και έτσι. Ωραία. Μετά είναι στο νούμερο 3 είναι ο 2J. Και στο 2J Games και στο 2J. Η ζωή χωρίς ίντερνετ. Πολύ ωραία. Ναι. Τέλος πάντων, είναι πολύ ωραίο. Και στο νούμερο 3, αλλά ο 2J κάνει αστεία που είναι για μωρά. Στα αλήθεια. Μετά είναι ο
Μάνος στη δεύτερη θέση. Έχει βγάλει πολύ ωραία τραγούδια, είναι αστείος και μας αρέσει. Κοιτάξτε τον μόνο. Σταματήστε το τραγούδι. Κάνει όχι πολλά vlogs και έτσι είναι πολύ ωραίο. Προκλήσεις. Και στο νούμερο 1, το καλύτερο στον κόσμο για μένα. Είμαι ο καλύτερος του φαν στο όλο τον κόσμο. Είναι ο Καρπούζι Φέτα Gaming. Ναι, είναι ο καλύτερος YouTuber για μένα. Δεν ξέρω και για τους άλλους. Το 100.000 subscribers. Τέλειο. Αλλά γιατί πίνεις τσιγάρα? Γιατί ρε Καρπούζι Φέτα Gaming? Όχι ρε, παίζει και Minecraft. Κάνει και εκατομμύρια vlogs. Κάνει και Q&A. Και δείχνει τον αδερφούλη του το γλυκούλι. Και κάποτε σχολιάζει. Και γιατί είσαι ΠΑΟΚ ρε φίλε? Γιατί είσαι ΠΑΟΚ? Ολυμπιακά ρε forever. Όχι ΠΑΟΚ, όχι Γιουβέντος, όχι Παναθηναϊκός ρε. Κοιτάξτε τον Easy Purple. Στα αλήθεια τώρα. Και τέλειο ήταν αυτό το βίντεο με τον Easy Purple. Και έτσι παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like, ένα subscribe και κάντε share. Ένα share είναι μόνο. Να το δουν οι φίλοι σας. Και γράψτε ένα comment. Γεια σας.